Ξεκινάει η συγκέντρωση του εργατικού κέντρου. Έχουμε εδώ στο ραντεβού μας τώρα εδώ στον Άγιο Μινά, στο συλλαλητήριο για την ίδρυυση, την αποχέτευση, το βιολογικό καθαρισμό της Λευκάδας και όχι μόνο, όπως του Ιδρυού και του Άγιου Νικήτα. Και θα προχωρήσουμε με πορεία στο διοικητήριο, όπου ενδέχεται τις 1 η ώρα να έρθει ο Πρωθυπουργός ο Μητσοτάκης. Εμείς πήραμε την απόφαση εργατικό κέντρο να κινητοποιήσουμε τον κόσμο, τις μάζες, που είναι πολύ μεγάλη δυσαρέσκεια του κόσμου για την ίδρυυση, το νερό. Μένουν ολόκληρα χωριά χωρίς νερό, ολόκληρα σπίτια έχουν να δουν 20 μέρες νερό. Είναι μεγάλο το ζήτημα και είναι προκλητικό από τη μεριά της κυβέρνησης να έρχεται εδώ ο Πρωθυπουργός για να υπογράψει μια σύμβαση που η ίδια η κυβέρνηση έχει απεντάξει στο έργο. Και είναι διαχρονικό το έργο, η κατάσταση αυτή με το νερό, το πρόβλημα. Είναι διαχρονικό και οι ευθύνες είναι πολλές όλων των κυβερνήσεων όλα αυτά τα χρόνια, όπως και της σημερινής, αλλά και των δημοτικών αρχών και των περιφερειακών αρχών, που γνωρίζουν εδώ και πολλά χρόνια αυτά τα υπαρκτά λαϊκά προβλήματα, τα οποία δεν έχουν δώσει ούτε μία λύση. Και δεν περιμένουμε λύση, γιατί οι ίδιοι αυτοί με την πολιτική τους δημιουργούν τα προβλήματα. Άρα τι να περιμένουμε από αυτούς? Γι' αυτό λέμε είναι προκλητικό να έρχεται σήμερα εδώ, να καλούνε εδώ η τοπική της Νέας Δημοκρατίας, ο βουλευτής, τον Πρωθυπουργό εδώ πέρα, να πάει να υπογράψει τη σύμβαση για την υδροδότηση. Είναι προκλητικό, τους έκανε μεγάλη ζημιά. Το μεγάλο συλλαλητήριο της 20 του μηνός, της παραπροηγούμενης εβδομάδας, που όλος ο λαός της Λευκάδας βροντοφώναξε να λυθούν εδώ και τώρα τα λαϊκά προβλήματα και ότι η ανάπτυξή τους είναι μια απάτη. Αυτά δημιουργεί ανάπτυξη για τους λίγους, αυτά τα προβλήματα. Ο λαός της Λευκάδας, όλα τα χωριά και τις πόλεις, όλο το νησί θα πρέπει να σταθεί στο πόδι τις επόμενες μέρες. Και τώρα που θα πάμε πέρα στο διοικητήριο, αλλά και όλες τις ημέρες. Δεν θα σταματήσουμε εδώ εάν δεν λυθεί τα προβλήματα που δημιουργούν αυτές οι κατευθύνσεις, οι πολιτικές, που λένε για ανάπτυξη και ανάπτυξη, και βλέπουμε το βιωτικό επίπεδο του κόσμου να πέφτει στα τάρταρα. Από την ακρίβεια, από τις σχέσεις εργασίας, που είναι και μια τουριστική περιοχή εδώ η Λευκάδα, το πώς δουλεύουν όλοι οι εργαζόμενοι και στον ιδιωτικό τομέα και στα τουριστικά. Αυτή είναι η πολιτική που σήμερα μας παίρνει και το νερό και αύριο δεν ξέρουμε τι άλλο θα ειδούμε. Τους καταδικάζουμε την επίσκεψη του Πρωθυπουργού στο νησί μας, να τα μαζέψει και να φύγει. Αυτό είναι σήμερα, να τα μαζέψει και να φύγει και να μην κοροϊδεύει το λευκαδίτικο λαό μαζί με τον βουλευτή τον Θανάση τον Καβαδά και όλους τους κουστούμάτους. Αν και στείλατε το μήνυμα, αν μιλούσατε με τον Πρωθυπουργό σήμερα με μία φράση επομένως, τι θα του λέγατε? Είναι το σύνθημα ότι η ανάπτυξή σας είναι μια απάτη. Τώρα να λυθούν τα λαϊκά προβλήματα. Τώρα, και είναι πολλά τα προβλήματα που έχει δημιουργήσει η ίδια τους η πολιτική, που έχει στηριχτεί και από τις άλλες κυβερνήσεις όλα αυτά τα χρόνια. Το σύστημά τους δεν μπορεί να λύσει τις λαϊκές ανάγκες. Γιατί δεν είναι στο επίκεντρο. Στο επίκεντρο είναι τα κέρδη των λίγων, των πολυεθνικών, των μεγαλοεπιχειρηματιών, και αυτό δείχνει όλη η κατάσταση. Αυτό.